Ελληνικό όνομα ψάχνεις ακόμα? Συ. Βρήκες τίποτα? Κρέο Χασί, νομίζω ναι. Τι γράμμα είναι αυτό? Ξι. Αυτό τότε. Αλέξανδρος Παρθένης. Τι να σου πω, ίδιοι είστε τρομάρα σου. Όχι, όλο μαζί. Αλέξανδρος Παρθένης Νατάλια Γερμανοή. 2 ονόματα είναι αυτά. Αφού όλο μαζί το βρίσκω. 2 είναι και το ένα μάλιστα γυναικείο. Δεν καταλαβαίνω τότε. Είπαμε, 2 λέξεις. Ξεκινάνε με κεφαλαίο και τα αντρικά ονόματα έχουν σίγμα στο τέλος. 1000 φορές το έχω πει. Βρες ένα και τελείωνε. Νομός δράμας. Αυτό. Τέλειο. Καλημέρα. Τι κάνεις εδώ? Ay, un papagayo multicolor. Ay, qué hermoso. Πάει για ψώνια, κοίτα τι πήρα για το σπίτι. Να το βάλουμε πάνω στην τηλεόραση? Είχαμε, δεν είχαμε. Και απορριμματικό πιάτο δεν έχουμε, πήρες? Τι κάνεις αγόρι μου, γιατί τόγκα? Νομός δράμας. Hola, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? Hablas español. Señora Σούλα, το παπαγκάιο μιλάει ισπανικά. Ay, qué bueno. Άσε βρε! Κέτι, ορίστε. Είσαι καλά? Καταρχήν σχολείο. Δεν είχε σήμερα? Αχ, το ξέχασα, δεν πειράζει, το πάω αύριο. Εσείς τι κάνετε, πώς θα περνάτε, το μαγαζί έχει δουλειά? Εγώ δεν θα κάτσω πολύ, θα περάσω και από την πία. Ο Σάβας? Δεν ξέρω, δεν τον είδα καθόλου. Τώρα που το έπαιζα, θα θυμηθώ να τον πάρω και τηλέφωνο. Λοιπόν, γεια σας και καλό Σαββατοκύριακο αν δεν σας ξαναδώ. Μια στιγμή, Κέτι, περίμενε. Κέτι, πού πας, περίμενε. Τι ήταν τώρα αυτό? Hola, ¿qué tal? Αυτό εδώ το άφησε? Sí, que tenemos un papagayo, señora Σούλα. Señori, Sula. No, señori. Señora Σούλα. Señori, Sula. Señora Σούλα. Señori, Sula. Σκασμός! Και 2! Άντε πια με τις ξένες γλώσσες εδώ μέσα. Señora, Sula. Αυτό είναι. Κυρία Μπέκου, κανόνισα με τον κύριο Πέτρο να κάνει Κυριακέτη guest. Πού? Στη σειρά. Πότε? Σήμερα θα κάνει την τρίτη απαγωγέα. Αυτή που πιάνει μετά η αστυνομία. Μια σκηνή είναι μόνο, θα τα καταφέρει. Και περισσότερες αν εγώ δεν έχω πρόβλημα. Α, να τη βάψω τότε. Καλά, είσαι τρελή. Έτσι όπως μας βλέπετε εδώ μέσα σε μένα, το ρωτάτε αυτό? Πάμε να σας γνωρίσω στο Τάμι, σκηνοθέτη. όχι, δεν πρέπει. Κέτι. Άντε, να πάρει χάζι τις εκλογές να γλιτώσουμε από εδώ μέσα. Θα σε σκοτώσω, πείραρχε Βερόνικα Δεσίλα. Από αύριο σε τούτη την καρέκλα που σε λίγο θα ποτιστεί με το αίμα το δικό σου και του Μούλικου, θα κάθομαι εγώ. Στοπ! Τι έγινε? Όχι με τόσο στόμφοβία μου, πιο ρεαλιστικά δεν μπορείς? Με δουλεύεις? Πες μου, με δουλεύεις? Με δουλεύεις? Έχω παγάγει τον εαυτό μου. Σημαδεύω μια άδεια καρέκλα που είναι και δεμένη. Έχω κάνει συμμορία με τον Γκούφι και την Κλάραμπερ. Και εσύ μου λες το πιο ρεαλιστικό? Όχι, με δουλεύεις? Και εσύ πάψε να γελάς. Γρήγορα, πάμε σπίτι, δεν είσαι καλά. Προχώρα. Μου είπα να ανέβω πάνω και να προσέχω την κυρία. Εξαίρετος νέος. Ήρθα να δω πώς είναι. Δεν ήρθε σήμερα σχολείο και ανησύχησα. Ναι, σας ακούω. Αχ, ελάτε όσο πιο γρήγορα γίνεται. Δεν τη βλέπω καθόλου καλά. Η φωνή σας είναι τόσο σαγηνευτική. Το ξέρετε ότι έχετε κάτι που μαγνητίζει τις γυναίκες? Ναι, μ' ακούτε. Αν δεν βρείτε γιατρό σήμερα δεν έγινε και τίποτα. Και αύριο μέρα είναι. Από πού σε πήρανε? Από το δρόμο δεν ακούσατε. Ψάχνουν για γιατρό. Πώς το είπατε? Έλατε. Κι ήτανε τόσο νέα. Πώς σας φάνηκε η Αθήνα μας? Ορίστε. Μένετε χρόνια στο εξωτερικό? Στην Ηλιούπολη μένω, κυρία. Δεν σας πιστεύω. Αποπνέετε έναν ευρωπαϊκό αέρα. Σαν έχετε έρθει μόλις από μια χώρα της Ευρώπης. Πέρυσι είχα πάει με τη μαμά μου στη Βουλγαρία. Αχ, η Βουλγαρία. Τι να σας τρατάρουμε? Πώς είπατε? Πρώτη φορά στο σπίτι μας να μην σας κεράσουμε κάτι. Παιδί! Ακούει. Θα είναι απασχολημένος. Και εμένα δεν μου αρέσουν καθόλου αυτοί που είναι απασχολημένοι. Προτιμώ τους ελεύθερους. Εσείς? Μάλιστα. Είστε ελεύθερος? Ελεύθερος είμαστε. Γιατί δεν έρχεστε λιγάκι πιο κοντά? Φοβάστε? Όχι, δεν φοβάμαι. Τότε ελάτε. Θέλετε να πάμε μαζί ένα ταξίδι? Όλη τάξη. Ήρθαμε.
Τι γίνεται εδώ? Γνωστές φυσιογνωμίες. Ειδικά ο κύριος. Κοπελίτσες τώρα που τις ξαναβλέπω δεν μου θυμίζουν κάτι. Είναι καλά? Κυρία Μπία, νομίζω ότι με θέλει. Τα βλέπετε, γιατρέ? Χάλια είναι η γυναίκα. Μη μου ανησυχείτε. Θα δούμε τι συμβαίνει. Αυτός ο νεαρός μου αρέσει. Εσένα λέει? Μπράβο, συγχαρητήρια. Πάντα πίστευα σε αυτή τη σχέση. Επιτέλους. Τι μπράβο, καλέ. Κάντε κάτι, γιατρέ, τι χάνουμε. Αυτός είναι ο γιατρός? Ναι, Κέτι μου. Και αυτός μου αρέσει τώρα. Α, όχι, κυρία Μπία, πείτε κι εσείς κάτι. Κέτι μου, η αλήθεια είναι ότι το παιδί έχει σειρά. Αχ, δεν ξέρω ποιον να διαλέξω. Και εκείνος ο Παχουλούλης με τα μεγαλούτσικα σκαφιά μου άρεσε. Ποιον λέει? Τον Ντάμπο το ελεφαντάκι. Ποιον λέει? Το Σάβα λέει. Α, παπά, γιατρέ, κάντε κάτι. Από φιλόλογος πάει να μας βγει η Εμμανουέλα. Και αυτή στο χώρο της εκπαίδευσης ανήκει, βέβαια. Με την ευρύτερη έννοια.